Κάτι θέλει Βόλο. Πάμε! Μαρτίνα, πάρε τον ασύρματο. Πάμε, Κύρια! Κάρνη! Ακολουθήστε όλοι! Το φες! Κάτω. Πάμε! Πάμε τώρα. Our adventure began at Piraeus Port, where we started our journey for Ko Island, where Aegean Wars, one of the biggest airsoft games in Greece, takes place. Arriving by bus, we gathered our gear and headed up to our base. Ναι, Γιώργο, βίντεο. We set up our tents, sorted out our things, and took part in the briefing of the game. The side we were fighting for is the Imperials, while the opposite side are the Democrats. There was also an independent, neutral force, the Villagers. Εμάς δεν θα από Γέγκερ. Γέγκερ, άρεσε. And so, Aegean War 6 officially begins. Εδώ όλοι μαζί. Ξέρω που είναι τα χωριά και ξέρουμε πού περίπου έχουν πέσει οι άλλοι. Η πρώτη μέρα, από ό,τι μου είπαν, είναι αναγνωριστική. Βλέπουμε και αναλόγως πράττουμε. Δηλαδή δεν ξέρουμε απαραίτητα κάτι. Αύριο θα εκπολυθεί. Θέλω να πάτε και να φυλάτε εδώ πέρα την νότια πλευρά και οι υπόλοιποι μία ομάδα εδώ πέρα, που είναι το πεδίο που κάναμε το briefing. Μπράβο, να κοιτάτε λίγο το δρόμο. Οι άλλοι ήδη θα είναι εδώ πέρα. Άμα θέλετε, προχωρήστε. Εγώ θα δείξω στο χωριό, γιατί το τελειώσουμε μετά, οπότε πρέπει να ελέγξουμε πρώτα εμείς και μετά εσείς. Είναι περιοχή μας εδώ. Και έχετε έρθει. Είμαστε χωριανοί, είμαστε χωριάτες και είναι δικό μας το μέρος και έχετε πατήσει αυτή τη φορά. Συνολικότερα είναι γη στην Ικανορία. Τώρα το χωριό σας είναι από 100 και 200 χρόνια, δεν ξέρω τι ήταν, Τώρα θα είναι, δηλαδή. Λοιπόν, άντε, σκοθείτε παιδιά. Έτσι. Εννοείται το όπλο το έχουμε δει. Ωραίο θέμα. Εννοείται. Κατέβηκε η ομάδα. Άντε. Κατεβείτε από πάνω. Θα τους συνοδεύσουμε μέσα στο χωριό. Ναι, όπως κάνετε κι αν έχουμε άλλο. Απλά μην πάμε κιόλα. Ωραία. Πάρε λίγο πιο χαλαρά. Ωραία. Μείνετε λίγο, μείνετε εδώ. Κρατήστε το γλυκάτε. Ωραία, θα το κάνουμε μαζί. Έτσι. Πειρά. Πες, πάνω. Όχι, είναι δική μας είναι. Πού βαράνε. Πάνω άτομα από εδώ.
Άσου, εκεί πάνω είναι. Ορφέα. Μάζε το κοφρικό. Καλύψτε τον Ορφέα. Είναι μάγρωμα. Για να μαζέψουμε με μέτρη, πώς μάλλον. Και το μαζέψουμε να το φέρεις εδώ. Ας το φέρω εγώ. Θα το φάνε για μένα, ρε. Τράβα τον. Λόγω. Ωραία, Χάρη, πάμε και εμείς κάτω. Να προχωρήσουμε από το δρόμο. Πρόσεχε, πρόσεχε. Από Γέγκερ, ομάδα μισοφόρων. Πάμε μαζί. Έλα, Γέγκερ, πάμε. Η Αλφα είμαστε γενικά. Η κατογένεια της Αλφα, ναι, όλοι είμαστε. Ναι. Από πάνω θα λίγο να στήσεις να δείτε. Άμα θέλετε να κινηθείτε να παίξετε, κινηθείτε καθόλου από πίσω. Καλώς. Ναι. Γέγκερ, λέτε πως βάζει. Πάμε λίγο από πάνω, πάνω τα παιδιά. Έλα εδώ. Έλα κάτω να κοιτάει εδώ. Έλα εδώ. Κράτα εδώ πέρα τη θέση του παιδί. Μ' άρεσε να χάρεις, ωραία. Μια μπαταρία μπλε. Και έχει άλλη. Έχω κινήσει σε ένα κουτάκι. Δώσ' μου αυτό το κουτάκι θα μωρείς. Βασικά... Όχι, δώσ' μου αυτό που είναι η κλειστή, ναι, Λοιπόν, μια από εδώ. Ναι, την άλλη βάζει μέσα. Έχει και δεύτερη, λέει. Α, θέλει μία, όχι. Στο κρατορική, μαζί, αλφα. Πάμε κι εμείς. Έλα Γέγκερ, πάμε. Απλωθείτε. Αλφα. Πάμε λίγο. Καλύψε. Άσο.
είναι κοντά νομίζω. Έξω! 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 Φωτάκια βάλτε. Να τα βρείτε. After our last mission, we came back to our base and had a little time to relax, eat and rest, because tomorrow there's a big day ahead of us. Είμαστε καθόλου κουρασμένοι. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Καθόλου κουρασμένοι. Περνάμε πολύ ωραία. Καλή νύχτα. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Δεν είναι ένα δεύτερο.